Αυτά που είπατε μόλις τώρα. Κύριε Τσαπανίδου, είναι δεδομένο ότι οι περιπέτειες του 2015, η βαρουφιάδα, το κλείσιμο των τραπεζών, το χάσιμο των κεφαλαίων του κράτους στις τράπεζες, τα 10 δισεκατομμύρια ΕΠ που χάσαμε από την επιστροφή στην ύφεση το 2015 και το 2016 έχουν κόστος και μεγάλο κόστος. Αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση είναι έτοιμη να δώσει και το αφορολόγητο και την προσωπική διαφορά στις συντάξεις. Δηλαδή, αυτό που υποτίθεται ήταν κόκκινη γραμμή είναι έτοιμο να δοθεί στη διαπραγμάτευση. Απλώς η κυβέρνηση το κάνει με στάδια, διαπραγματεύεται επικοινωνιακά για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης την πολιτική κατάσταση και την οικονομική κατάσταση. Η ουσία είναι ότι η οικονομία δεν πάει πουθενά. Και όσο η οικονομία δεν πάει πουθενά, θα μιλάμε όσες φορές και να με καλέσετε στην εκπομπή σας πάλι για τον κίνδυνο νέων μέτρων. Αν κλείσει αυτή η αξιολόγηση με τον τρόπο που μας περιέγραψε θα ξεκινήσει τώρα η επόμενη Βράτζα, και θα έχουμε πάλι τα ίδια προβλήματα, γιατί η ουσία είναι μία. Ότι όσο η ελληνική οικονομία δεν βιώνει μια αύξηση των επενδύσεων και αυτή η κυβέρνηση δεν κατάφερε να φέρει ούτε μία νέα επένδυση, θα μιλάμε για ύφεση και ανεργία. Και όσο μιλάμε δεν είχαμε για ύφεση τρελαθεί και στις επενδύσεις όταν ήσασταν εσείς. Θα σας πω 4 πάνω από 1 δισεκατομμύριο καθ' μία. Να σας πω και άλλες 40 που φύγανε. Δηλαδή πολύ μεγαλύτερη. Να σας πω 4 πάνω από 1 δισεκατομμύριο. Το ΤΑΠ, το ελληνικό, τα περιφερειακά αεροδρόμια, η ανακεφαλαιοποίηση Eurobank. 4 επενδύσεις πάνω από 1 δις. Η Ελλάδα δεν είχε ξαναδεί επενδύσεις πάνω από 1 δις. Αυτά δεν πρέπει να τα ξεχνάμε. Είναι επενδύσεις 37 δις συνολικά τη διετία 12-14 σύμφωνα με το ΚΕΠΕ. Με επενδύσεις μονοματεπώνυμο. Από τότε η κυβέρνηση αυτή έχασε τις μισές, προχωράει αργά τις άλλες μισές. Αυτό το πρόγραμμα το οποίο τώρα συζητιέται, θα απαντήσετε κυρία Βράτζα. Αυτό το πρόγραμμα, κύριε Μηταράκη, που τώρα είναι στο τραπέζι και θα συζητήσει στο Eurogroup ο κύριος Τσακαλώτος, έτσι όπως το ξέρουμε μέχρι στιγμής, δεν ξέρουμε τι μπορεί να αλλάξει, και αυτό που είπατε και πριν από λίγο εσείς, κυρία Βράτζα. Είναι κάτι που μπορεί να βγει, μπορεί να οδηγήσει δηλαδή σε στόχους που θα επιτευχθούν σύμφωνα με τις προβλέψεις κλπ. Ή θα μας βυθίσει λίγο περισσότερο στην ύφεση, θα μας πάει προς τα κάτω δηλαδή. Τα μέτρα αυτά είναι υφεσιακά. Και αυτό που θα βιώσουμε το 2017 είναι την αύξηση της ανεργίας, όχι πλέον των μισθωτών, αλλά των ελεύθερων επαγγελματιών που πάνε πίσω τα μπλοκάκια τους. Μάλιστα. Η χώρα δυστυχώς το 2017 δεν θα δει ανάπτυξη όπως νομίζει η κυβέρνηση, θα δει μια μείωση της ιδιωτικής κατανάλωσης, γιατί μειώνονται πάρα πολύ τα εισοδήματα, ναι, και δεν θα δει αύξηση των επενδύσεων, γιατί δεν ήρθε τίποτα καινούριο το 2016 να υλοποιηθεί το 2017. Εσείς με το αφορολόγητο τη μείωσή του συμφωνείτε? Εμείς θεωρούμε ότι δεν χρειαζόμασταν νέα μέτρα το 2015. Όσο η οικονομία βαθαίνει την κρίση, το 2015 η Ελλάδα δεν χρειαζόταν νέα μέτρα. Όχι, όχι, για τώρα σας μιλάω. Όσο προχωράει η κρίση, η ανάγκη νέων μέτρων. Ακούστε με λίγο, κύριε Μηταράκη. Σας απαντάω. Μην με πηγαίνετε στο 2015. Δηλαδή, όσο η οικονομία βουλιάζει. Για το 17, το 18, το 19, το 20. Όσο η οικονομία βουλιάζει. Το αφορολόγητο εσείς το θέλετε ρηγμένο κάτω. Μας το ζητούν. Οι ξένοι να πέσει το αφορολόγητο για να μην το δουν τους συμφωνίες. Εσείς το ρίχνετε το αφορολόγητο επίσης, ή είναι η κυβέρνηση η κακή που συμφωνεί με τους ξένους και το ρίχνει και εσείς θα το επαναφέρετε? Προσπαθώ να φύγω από το λαϊκισμό. Ο λαϊκισμός είναι αυτό. Όταν θα πηγαίνω να πληρώσω, αν βγάλω 5 χιλιάρικα το χρόνο, είναι λαϊκιστικό? Η εύκολη απάντηση είναι ότι διαφωνούμε κάθετα και με τη μείωση του φορολόγητου και με την κατάργηση προσωπικής διαφοράς. Εγώ δεν θέλω την εύκολη, θέλω την αληθινή απάντηση. Η αληθινή απάντηση είναι ότι όσο η ελληνική οικονομία συνεχίζει να είναι σε ύφεση, τα οικονομικά δεν θα βγαίνουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και από το 2010 ισχύει ακριβώς αυτό. Όταν το 2014 καταφέραμε και φέραμε τη χώρα σε θετικό ρυθμό ανάπτυξης και το μειώσαμε το ΦΠΑ στην εστίαση και μειώσαμε το φόρο στο πετρέλαιο θέρμανσης και καταργήσαμε το 5% στις εργοδοτικές εισφορές και μειώσαμε τις φορολογίες. Όσο η οικονομία, θα το πω 7 φορές, οδηγείται σε ύφεση, θα μιλάμε για μέτρα. Εγώ μία φορά θα πω ότι η οικονομία δεν οδηγείται σε ύφεση. Δυστυχώς το 2015 και το 2016 θα επιστρέψω να το συζητήσετε και να το αναλύσετε αμέσως μετά. Και το 2016 και πιθανόν και το 2017 είμαστε σε ύφεση. Κύριε Μηταράκη, έχετε μια μανία με το 2015 εδώ και εγώ είμαστε το 2017. Λοιπόν, αυτή το 2017. Άνω τελεία. Σας το είπα. Πάω στον Όσο κύριο έχουμε ύφεση Ξεκαλάκη. θα μιλάμε για μέτρα. Κύριε Ξεκαλάκη.